Είμαστε εδώ με την Ευγενία Μανολίδου, μάλλον η Ευγένεια το Πετή, έτσι δεν είναι? Τη σύζυγο του Άδωνη Γεωργιάδη, που πολλοί δεν την γνώριζαν, αλλά τώρα σε έχουν μάθει και με το παραπάνω. Και να σε ρωτήσω κάτι. Μέχρι τώρα αυτή η συνύπαρξη που είστε σε δύο τελείως διαφορετικούς χώρους. Και καταρχάς, ας πούμε, ο Άδωνης φαίνεται έτσι, ένας τολμηρός πολιτικός, όχι κάφος ακροδεξιός που μου λες, γιατί δεν είναι αυτό τώρα το λαός. Φάνηκε ότι παίρνει και από αριστερούς ψήφους και από πασοκτζίδες και από παντού. Επίτηδες το είπα, γιατί θέλω να στελιτεύσω όλη αυτή την προσπάθεια να περιχαρακώσουν το λαϊκό ορθόδοξο εναρμό σε ένα πράγμα που δεν είμαστε. Και η Ευγενία Μανολίδου, ας πούμε, θα έλεγα η εκπροσώπηση, για να μην πω τίποτα παραπάνω, της ευγένειας και της λεπτότητας, με τις σπουδές αυτές τις καλλιτεχνικές. Τι εμπόδια έχει φέρει στη δική σου, ας πούμε, πορεία, στη δική σου καλλιτεχνική πορεία, το γεγονός ότι ο Άδωνης είναι ένας πολιτικός σε ένα κόμμα που προκαλεί αντιπαραθέσεις, και τι εμπόδια μπορεί ενδεχομένως να σου έχει φέρει εσένα? Κοίταξε, εγώ είμαι πολύ περήφανη που είμαι μαζί με τον Άδωνη. Τώρα, αν αυτό εμποδίσει τη δουλειά μου στην Ελλάδα, σίγουρα δεν θα την εμποδίσει στο εξωτερικό. Σου έχει τύχει στην Ελλάδα να είναι εμπόδιο? Κάποιες φορές ενδεχομένως. Χωρίς λεπτομέρειες, ναι. Ναι, ενδεχομένως κάποιες φορές να έχει επηρεάσει, αλλά. Να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στη σκληρή δουλειά και στην ειλικρίνεια που έχει ο καθένας στη δουλειά του. Και αν δεν φανεί τώρα η αξία της δικής μου της δουλειάς, εάν υπάρχει, θα φανεί σίγουρα σε λίγο καιρό. Η αξία έχει φανεί σίγουρα και νομίζω ότι μπορούμε να δούμε ορισμένα. Ποια θα έλεγες μέχρι τώρα ότι ήταν η μεγαλύτερη σου επιτυχία, η καλύτερη στιγμή που ένιωσες? Κάθε χρόνος έχει και μια πολύ όμορφη στιγμή. Βέβαια, δεν θα μπορούσα να αφήσω ποτέ απ' έξω τις δύο συναυλίες που έκανα στο Μέγαρο Μουσικής της Βιέννης, όπου ένας χώρος που έχει φτιαχτεί από Έλληνα, τον Νικόλαο Δούμπα, στο τέλη του 19ου αιώνα, διεύθυνα δική μου μουσική, συμφωνική, σε ένα κοινό καταξεχήνιο κινέζικο. Ναι, έχω. Κάτι θα το φουν Κάραγια. Όχι, δεν λέω τώρα μειωτικά, αλλά θα πω γυναίκα που διευθύνει. Ναι, διευθύνω. Κυρίως δική μου μουσική, βέβαια. Όταν μου ζητηθεί να διευθύνω και κλασικό ρεπερτόριο, το κάνω. Όπως το έκανα τον Μάιο στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Έπαιξα η μισή συναυλία ήταν το κοντσέρτο του Σάμιουελ Μπάρμπερ για βιολί και ορχήστρα, και το άλλο μισό ήταν το έργο. Τα ξέρω εγώ, πώς ήταν εκατοτά. Ένα έργο δικό μου, το οποίο βραβεύτηκε πρόσφατα και το έπαιξα και πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη. Και δεν μου λες, σπίτι ποιος έχει και στο σπίτι κάνεις το μαέστρο, από ό,τι κατάλαβα. Το κατάλαβες τώρα. Πιο πολύ στο σπίτι, μα αφού το λέω πάντα ότι εγώ στο σπίτι είμαι μαέστρος και με την ορχήστρα μου είμαι μαμά. Ναι, να σου πω, Ευγενία μου, μήπως είναι κανένα σύστημα που σε έχει παγιδεύσει? Δηλαδή σε αφήνει, κάνει το μαέστρο σπίτι εκεί που έπρεπε τόσο, τι να κάνεις, 3 παιδάκια έχεις που γοροπηδάνε. Πώς είναι τα παιδάκια σας? 11, 9 και 2 χρονών. Είναι αγοράκια ή? Αγόρι, κορίτσι, αγόρι. Πολύ ωραίος συνδυασμός. Η μεγαλύτερη αδυναμία του Άδωνη. Να πω ότι είναι πολύ ωραία για μένα η ζωή, γιατί τα δύο πρώτα παιδιά είναι τον πρώτο γάμο της Ευγενίας. Αυτό δεν έχει και ζούμε πάρα πολύ ωραία στο σπίτι. Πάρα πολύ αγαπημένοι. Και είναι, ξέρεις, η οικογενειακή ζωή τελικώς έχει πολύ ενδιαφέρον. Όχι ότι έχουμε και πολύ στο σπίτι, αλήθεια. Ναι, δεν την έχεις και πολύ. Γι' αυτό είναι ενδιαφέρουσα. Θέλω να σου πω, Ευγενία μου, ότι εδώ πρέπει να εφιστήσω την προσοχή σου. Ότι εσύ, ας πούμε, κάθεσαι και θυσιάζεσαι μεταξύ της τέχνης και των παιδιών για να μεγαλώσει. Και εδώ, ας πούμε, γυρίζεται η Βουλή, βγάζει διάφορους λόγους. Πες τα εσύ, γιατί όταν τα λέω εγώ, νομίζω ότι γκρινιάζω. Γκρίνιαξε εσύ για μένα. Κάνε μια κρεβατομουρμούρα γρήγορα. Δηλαδή, εσύ θες να χωρίσουμε τώρα. Γιατί άργησα, είχα επερώτηση, σου λέει. Βουλή. Ήμουν στη Βουλή. Το έχει μάθει και ο Περσέας. Πού είναι ο μπαμπάς? Στη Βουλή, 2 χρονών. Η Βουλή έχει μια πλεονεκτήματα, θέμα. Το μεγαλύτερο από όλα. Με την Καηλή και την. Πώς τη λένε, άλλη τη Ράπτη. Εκεί πάει. Αυτό που πάει. Πάει το γυμναστήριο με την Καηλή και την Λάδη. Πρώτα έμαθε που είναι το γυμναστήριο και μετά που είναι η αίθουσα του κοινοβουλίου. Αναφέρει σε 2 εξαιρετικά ευηδείς και άξιοι συναδέλφους. Οπότε δεν χρειάζεται να τις κατηγορούμε την τηλεόραση. Αλλά δεύτερον, γιατί δεν πήγες γυμναστήριο με τον πρόεδρο, τον Γιώργο και τον Φαΐτσι? Θα πάμε όλοι μαζί, όλη η ομάδα. Εμείς έχουμε στρατιωτική πειθαρχία και οι 10 θα μπαίνουμε μαζί στο γυμναστήριο. Μισό λεπτό να δούμε ένα βίντεο και γυρίζουμε. Βαγγέλη, εδώ προηγούνται οι κυρίες. Όπως είδες, προηγούνται οι κυρίες και από Ευγένεια, αλλά νομίζω αξιοκρατικά προηγείται η Ευγενία μεταξύ ημών και ημών. Δικαιούμαι να κάνω μια αποκάλυψη, αλλά δεν θέλω να συναχωρηθείς. Παρακαλώ. Εγώ στην εκπομπή σήμερα δεν θα για σένα. Εγώ θα για τον Βαγγέλη. Εγώ δηλώνω δημοσίως περικός. Να, βλέπεις. Πρώτα απ' όλα είμαι φανατικός αναγνώστης του Όλα, που είναι καταπληκτικό περιοδικό. Σας ευχαριστούμε. Το κάτι άλλο. Και δεύτερον, μου έχει κάνει την ωραιότερη αφίσα που θέλω, την έχω ζητήσει σε ηλεκτρονική μορφή, γιατί θέλω. Όχι, θέλω το πολιτικό μου γραφείο, δεν τη θυμάμαι. Εκεί που είσαι. Εδώ ακριβώς πάνω στο εξώφυλλο. Η πλάκα είναι το συγκεκριμένο αναγνωστικό, το πουλάγαμε στην εκπομπή, ξέρεις, επί σειρά μηνών με τον Λεωνίδα. Έτσι, επί σειρά μηνών. Είναι έκτη δημοτικού. Όχι, της πρώτης. Είναι της πρώτης δημοτικού, διότι είμαι πρωτάξει στη Βουλή. Και από εκεί πρέπει να αρχίσουν τα Ελληνόπουλα.
Μην την πατήσουν μετά από αυτό. Πρέπει να επανέλθουν αυτά τα βιβλία όλα, αν τα δεις ένα προς ένα, είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Πόσο είπες ότι είναι το μεγαλύτερο παιδί σας? 11. 11. Το πρόλαβε δηλαδή το βιβλίο της Μαριέτας, το γλίτωσε? Τώρα πάει έκτη δημοτικού. Στο τσάκρα, Δεν κατάλαβες, όλος ο αγώνας έγινε για να γλιτώσει ο Αλέξας το βιβλίο. Για να κάνει κοπάδα, γιατί βιβλία δεν έχουμε. Δεν κατάλαβες, ρωτάω τι κάνατε σήμερα στο σχολείο, μου λέει πρώτη ώρα είδαμε μια ταινία. Λέω τι ταινία, στο σχολείο ταινία. Μου λέει ταινία, αφού δεν κάνουμε ιστορία, τους βάζουν και βλέπουν ταινία. Όλα να ψάξουμε, τι ταινίες τους βάζουν? Είναι τρομερό. Τους βάζουν καμιά καλή το Παπαφλέσσα, η γεννή του Βορρά, Νομίζω με την είσοδό μας στη Βουλή και οι ταινίες στα δημοτικά σχολεία θα είναι αναλόγου περιεχομένου. Θυμάμαι ότι την πρώτη φορά που είχαμε φιλοξενήσει, νομίζω στην εφημερίδα, στο περιοδικό, την Ευγενία, μου λέει ο Βαγγέλης, αυτή είναι η γυναίκα του Άδωνη. Μου λέει είναι καλλιτέχνηδα, μου λέει είναι πολύ γνωστή κτλ. Λέω τι να κάνουμε. Λέω είναι κρυφές στοιχείες του Άδωνη. Μα τώρα ξέρεις πώς θα αρχίσουν ακολουθώντας το παράδειγμα του Αδόνιδος να μαθαίνουν. Και πού? Στην ελληνική αγωγή ήρθε για να μάθει αρχαία ελληνικά, έτσι γνωστήκαμε. Πρόσεξε. Το λέω ότι είναι και η εποχή των εγγραφών τώρα και περιμένουμε εγγραφές στην ελληνική αγωγή. Το σχολείο την ελληνική αγωγή, γιατί εσύ τι σχέση έχεις? Εγώ το έχω ιδρύσει. Η ελληνική αγωγή είναι το σχολείο που κάνουμε αρχαία ελληνικά σε ενήλικες και σε παιδάκια. Και η Ευγενία ήταν μία από τις μαθήτριες που αποφάσισε αυτή να μάθει αρχαία ελληνικά. Έτσι λοιπόν γνωριστήκαμε και βεβαίως αφού τελείωσε τις σπουδές. Έχουμε και παρενόχληση μαθήτρια. Έγινε η γνωριμία υπεραιτέρω, το πούμε έτσι. Είσαι ο Παπαμιχαήλ, δηλαδή ο σύγχρονος. Είναι. Αλήθεια ο Παπαμιχαήλ. Στην Βοχαρία Θαδρανία αυτό ήταν. Βέβαια. Έχει υπόστημα και πολύ αυστηρός καθηγητής στην ελληνική αγωγή. Ήταν αυστηρός, εσύ για πες. Εγώ δεν έτυχε να κάνω μάθημα μαζί του, αλλά επειδή τον έχω δει να διδάσκει. Δεν είναι αυστηρός, αλλά όλα αυτά που λέει, επειδή ο Άδωνης διδάσκει ιστορία, ρε παιδί μου, είναι σαν να ήταν παρόν σε όλες τις μάχες. Μα ήταν. Σου λέει ποιος κατέβηκε από το άλογο, όταν κατέβηκε τι έγινε, τι του είπε ο Κολυτός, τι του είχε πει η μαμά του. Ήταν το είχε ζήσει ήδη. Το έργο που είδες το είχε ζήσει εσύ. Μα έλεγε τους διαλόγους πριν να τους πούνε στην ταινία. Είναι τρομερό. Δεν είναι πολύ καλά ταινία ιστορική μαζί. Τα λέει όλα πριν να υποθούν. Καλύτερα να γράφει ο Άδωνης στην ιστορία παρέα Βαριέδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, χαιρετισμού στον Λεωνίδα. Ξέρεις σε τι μεγάλο λουκ έχει μπει ο Λεωνίδας τώρα? Δεν πάει να φανταστείς. Αυτός πληρώνει το κοινοβούλιο. Ο μόνος χαμένος αυτής της ιστορίας είναι ο Λεωνίδας, ο οποίος πρέπει να κάνει αυτές τις εκπομπές και έχει ψοφήσει. Ο αδερφός. Ο αντικαταστάτης βέβαια, ναι. Έχει φάει το.